Μην το βαράς καλέ το ταουκιούκ σου. Τι έχει μέσα? Ψέματα, ξέρεις τι είναι? Ριζόγαλα. Είναι κοτόπουλο. Δείτε σας μικρή και μεγάλη, το Artemis Star κανάλι. Γεια σας, εγώ είμαι η Artemis. Και εγώ η Αριάδνη. Και εγώ πατέρας. Και παιδιά, να γίνετε start της παρέας μας. Πατήστε like, εγγραφή και κουδουνάκια να μην χάνετε κανένα καινούριο μας βίντεο. Πάμε να κάνουμε μαζί. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Πατάμε την εγγραφή, πατάμε το like, πατάμε το κουδουνάκι. Τώρα είσαι νέα start της παρέας μας και θα περάσουμε τέλεια. Πώς? Τέλεια. Πώς? Τέλεια. Τέλεια! Ναι, start της παρέας μας, να ξέρεις και εσύ που έχεις γραφτεί στα 3 μας κανάλια, Αριάδνη Star, Artemis Star και Αριάδνη Artemis Star Gaming, ό,τι συμμετέχεις. Θέλεις, δεν θέλεις σε όλες τις φοβερές κληρώσεις για τα δώρα που δίνουμε. Ακόμα και να μην θέλεις, εμείς θα σε βάλουμε στην κληρώση. Έχεις γραφτεί στα 3 μας κανάλια, πατάς like στα βίντεο μας, πάτα και σε αυτό το βίντεο like, είσαι φοβερός και θα πάρεις το δώρο με το ζόρι. Αχ, ας να πάρουμε όλα τα δώρα μας. Λοιπόν, και τι θα παίξουμε σήμερα? Γλυκά. Γλυκά του κόσμου challenge! Τα πιο ωραία γλυκά του κόσμου τα έχουμε βάλει σε ένα φοβερό challenge που ο νικητής θα είναι ο πιο τυχερός του κόσμου. Λοιπόν, Stars, έχουμε τα γλυκά του κόσμου, έχουμε βρει τα πιο φοβερά γλυκά του κόσμου, όμως πώς θα διαλέξουμε, ποιος θα είναι ο νικητής? Έχουμε το Mystery Wheel με τις χώρες όλες από όσους έχουμε βρει γλυκά. Θα πατάμε το Mystery Wheel εδώ και θα μας λέει από ποια χώρα μπορούμε να πάρουμε γλυκό. Μπορεί κάποια γλυκά να μην μας αρέσουν, κάποια μπορεί να είναι θεϊκά. Όπως και να έχει, τρώμε μόνο τα γλυκά που κερδίσαμε. Οι υπόλοιποι θα κοιτάνε. Εγώ θέλω να δω πώς να μην σ' αρέσουν τα γλυκά, μπαμπά. Για πες, τι γλυκό δεν σ' αρέσει? Ναι, θα μ' αρέσουν τα γλυκά του δίπλα, οπότε και αυτό είναι δύσκολο από μόνο του. Εγώ να μου τύχει η Ιαπωνία. Η Κίνα. Πάμε τώρα να δούμε όμως τι σειρά θα παίξουμε για το Mystery Wheel και να διαλέξουμε τα αγαπημένα μας γλυκά. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Ωπ, τελευταία η Άρτεμι, οι δυο μας. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Ω, πρώτος πέσω. Εγώ δεύτερη. Οκ, να δούμε τι θα πατήσει. Γλυκά του κόσμου και πάμε στο Mystery Wheel. Είναι φοβερό, είναι φοβερό, είναι φοβερό. Πάμε. Οπ. Οπ. Κίνα! Κίνα! Πρώτο γλυκό, εγώ κινέζικο! Είναι τέλεια τα κινέζικα. Φοβερό, φοβερό, φοβερό! Για να δούμε όμως τι γλυκό θα μου φέρει η μαμά. Μην το κρύψεις σαν πλάτη σου, φέρ' το πρώτο! Είναι όλα δικά μου. Είσαι τυχερός, μπαμπά. Πώς λέγονται? Fortune Cookie! Είναι τα κουλουράκια της τύχης και θέλω να δω τι γράφει πρώτο. Μην είσαι τόσο σχολαστικός και μην αγωνιάσεις υπερβολικά για τις λεπτομέρειες. Σιγά μου στεναχωρεθώ. Τι μπισκοτάκι είναι, τι είναι τουλάχιστον? Είναι τα μπισκότα. Βλέπετε ποιος αγαπάει τα γλυκά, ξέχασε να πει τι είναι, ξέχασε Είναι να μας πει τι μπισκοτάκια είναι. τραγανά, είναι μια λεπτή ζύμη, fortune cookie και έχουν γεύσει λίγο πορτοκάλι και είναι απίστευτα. Να, ευχαριστούμε πολύ που μας το είπες επιτέλους ρε μπαμπά, ο γλυκάτζους. Λοιπόν, Stars, αυτό είναι το πιο γνωστό γλυκό της Κίνας. Βασικά το προσφέρουν σε όλα τα εστιατόρια. Πιθανόν η Κίνα να έχει πολύ πιο ωραία γλυκά, όμως το πιο γνωστό σε όλο τον κόσμο είναι τα μπισκοτάκια της τύχης. Είναι τα fortune cookie, είναι φοβερά και είναι πολύ νόστιμα και είναι απίστευτα και σου γράφουν μια ωραία ευχή στο τέλος. Σου γράφει κάτι να κάνεις και τυχερούς αριθμούς. Εγώ πάντα τα κρατάω τα χαρτάκια. Συλλογή. Μην τρως ρε καρδιά μου τώρα, σε παρακαλώ πολύ, έχεις τα δικά σου. Μην το τρως, σε παρακαλώ πολύ, είναι δικό μου. Γιατί με κλέβεις κάθε φορά? Εγώ μετά θα σε κερδίσεις κάτι. Μετά κερδίσεις κάτι εσύ και εγώ δεν θα μπορώ να πάρω. Δεν Είναι η δικιά μου σειρά. Είναι η δικιά μου σειρά. Ωραία. Ο μπαμπάς απλά τώρα θα τρώει κρυφά. Μακριά. Γερμανία! Ήταν κοντά στην Ιαπωνία. Η Γερμανία έχει σοκολάτες, έχει 2 γλυκά, έχει 500 γλυκά. Τι πιστεύεις ότι θα είναι? Δεν ξέρω, σοκολάτα μάλλον. Δεν Κάποια ξέρω. σοκολάτα πρέπει να είναι. Πάντως η Γερμανία είναι Ξέρω φοβερή. τι θα είναι, ξέρω μπορεί να είναι. Τι? Δεν θα πω, θα πω. Δεν ξέρεις γι' αυτό. Όχι, Δεν δεν ξέρεις. ξέρω. Δεν ξέρει το μωρό μου. Να σου πω σε αυτή. Δεν θα μου πεις το αυτή. Δεν θα μου πεις το Νομίζω αυτή. ξέρετε. Όχι, όχι, όχι. Πάμε να σου φέρω τώρα. Τι είναι αυτό? Black Forest. Το ήξερες ότι η Black Forest είναι γερμανικό γλυκό?
Θα είναι τέλειο! Οι Γερμανοί λοιπόν μας εκπλήσουν, φτιάχνουν φοβερά γλυκά με παντεσπάνι, κεράσι, κρέμες, αγριοκέρασο, σοκολάτα, όλα μαζί. Ξέρουνε όλοι. Black Forest είναι. Εγώ δεν το ήξερα, μαμά. Η Black Forest δεν ήξερα ότι είναι γερμανικό γλυκό. Παιδιά, ξέρετε τι νόμιζα ότι θα ήταν? Τι είναι? Παιδιά, νόμιζα ότι θα ήταν τα gummy bears. Τα gummy bears, ωραία. Άστο, δοκίμασε. Για να δούμε. Έτσι είναι απ' έξω. Λες και είναι dragon. Ωραίο φαίνεται, πολύ ωραίο. Βασικά πεντανόστιμο φαίνεται. Όπω νόστιμο challenge, παιδιά. Από τα καλύτερα challenges. Σ' αρέσει όντως? Είναι φοβερό. Δεν το περίμενα, εγώ νόμιζα ότι θα μου φέρει τα gummy bears. Τα gummy bears, Τώρα είναι η στιγμή να προσπαθήσω. Η σειρά μου. Παρακαλώ, η Ιαπωνία. Παρακαλείς η Ιαπωνία, αλλά δεν ξέρω. Βέλγιο, βελγικά γλυκά, νόστιμα, έχει η πρωτεύουσα της τρούφας είναι. Δεν ξέρω τι θα σου έρθει. Δεν ξέρω ότι έχει πολλά γλυκά. Τι έρχεται, τι έρχεται. Οι βέλγικες σοκολάτες, έχετε δίκιο. Τα τρουφάκια τα φοβερά. Όπω και κανελίτσα, η σοκολάτα σκόνη απ' έξω. Μυρίζει στάρ σε όλο το δωμάτιο, πώς θα καταφέρουν. Δοκίμασε το θέλω πώς είναι μέσα. Πώς γίνεται από μια σοκολάτα μυρίζει όλο το δωμάτιο, δεν ξέρω. Να πεις. Είναι ωραίο. Είναι τέλειο. Σου άρεσε όντως? Δεν μπορεί να μιλήσει. Δεν βλέπετε. Οι βέλγικες σοκολάτες είναι οι πιο γνωστές και οι πιο νόστιμες σε όλο τον κόσμο. Αυτό το ξέρουμε σίγουρα. Ωραίο. Όλοι κοιτιούνται. Αληθόρισε η Αρτεμούλα. Τέλειο. Θέλω και εγώ να δοκιμάσω. Δεν το κέρδισες. Ήρθε η ώρα όμως για το δεύτερο γλυκό του πατέρα. Ωραία τα fortune cookie, τα κουλουράκια της τύχης, αλλά πολύ μικρό γλυκό ρε πουλάκι μου. Πρέπει να χώσω μέσα 100 κουλουράκια για να βάλω μια μπουκιά. Γι' αυτό λοιπόν τώρα πάμε σε μια γλυκάρα. Σπιν. Ιταλία! Ιταλία! Πόπο! Και η Ιταλία είναι φοβερή στα γλυκά, τι να πρωτοπείς τυραμις. Πόπο έχουνε 500. Θέλω να δω τι γλυκό θα κέρδισα όμως. Γαλατό κρεμά. Πώς λέγεται αυτό, μαμά? Πανακότα είναι. Πανακότα. Η πανακότα είναι ένα παραδοσιακό ιταλικό έτσι, γλυκό, το οποίο όταν ήμασταν στην Ιταλία το τρώγαμε συνέχεια επειδή ήταν πολύ νόστιμο. Και αυτό είναι σαν ζελέ από κάτω. Από πάνω τι έχει? Κερασάκι, αγριοκέρασο, τι έχει? Κεράσια. Θα μυρίσει πάρα πολύ ωραία. Μυρίστε μέχρι εκεί σας αφήνω. Είναι σαν cheesecake, απλά χωρίς το μπισκότο. Ναι, αλλά δοκίμασε επιτέλους. Μας έχεις πεθάνει εδώ πέρα όλος. Το σελεδάκι το βλέπετε κρέμου. Έλα τώρα, φάει! Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το γλυκό. Νόστιμο. Αριάδνη, σειρά σου, αλλά πριν πάμε σειρά σου. Πανακότα, γιατί λένε πανακότα? Πολύ περίεργο. Υπόπτω. Αυτό με την κότα μην μπέρδεψε. Όμως είναι σαν συμπάκα. Και πάμε σειρά της Αριαδνούλας μου. Ωραία, για να δω. Ιαπωνία, please. Δεν θέλω Ιαπωνία. Αυστραλία! Αυστρία, καλέ, ποια Αυστραλία? Για δώσε το όνομα. Αυστρία! Αυστρία, θα φας αυστριακό γλυκό. Ωραία. Δεν έχω δει ποτέ αυστριακό γλυκό. Κανείς! Δεν ξέραμε καν ότι το πιο διάσημο αυστριακό γλυκό είναι αυτό που θα φας εσύ. Αριάννη, πες μου τώρα, πώς το φαντάζεσαι το γλυκό? Σοκολάτα. Κρέμα καθόλου, σοκολάτα. Σοκολάτα, κρέμα, κάτι σαν τυραμισού περίπου. Σαν τυραμισού. Άσπρο. Μάλλον. Με κρέμα. Δεν ξέρω. Σοκολάτα. Θα είχε κανένα φρούτο πάνω. Άντωνο. Άντωνο. Μιλόπιτα. Όπα. Apple strudel. Strudel. Apple. Τα strudel είναι αυστριακό γλυκό και έχουν μέσα μήλο. Παιδιά, αυτό τρώνε, τι να κάνουμε τώρα. Στην Αυστρία αυτά τρώνε. Της άρεσε πάρα πολύ. Είναι η πυροσκή της Αυστρίας, τέλος πάντων, με λίγα λόγια. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι βόρεια χώρα και έχουμε πυροσκή. Δεν είμαστε και τόσο καλομαθημένοι με ήλιο, με γλυκάκια και όλα τα υπόλοιπα. Τρώμε κάτι για να μας κρατήσει στα μείον θερμοκρασίες. Καταλαβες? Πώς σας φαίνηκε, πώς σου φάνηκε? Περίμενα πάντως στην Αυστρία πως θα είναι κάτι σαν τυραμισού, κάτι σαν Τυραμισού κρέμα. πρέπει να πας στην Ιταλία. Η Αυστρία, ευτυχώς που δεν κίνησα με την Αυστρία, Αρτεμή και την πήρε Τι εννοείς τώρα? Δεν είναι
εντυπωσιάστηκες πολύ? Δεν εντυπωσιάστηκε κανείς, Αριάδνη. Εντάξει, πάμε στο επόμενο γύρο. Ξέρετε όμως πόσο δύσκολο ήταν να το βρω αυτό? Το στρούντλ, ναι, ξέρεις πόσο εύκολο να βρούμε στρούντλ Μήλου. Έχουμε πάει στην Αθήνα σε όλο το κέντρο. Έχουμε πάρει σε όλα τα ζαχαροπλαστεία, έχουμε ρωτήσει, δεν έχει κανείς. Και πού το βρήκαμε, άμα σου πω. 7 days croissant, παιδιά. Το μόνο στρούντλ Μήλου το έχει φτιάξει 7 days, το βρήκαμε στο περίπτερο. Ψάχναμε όλη την Αθήνα και πάμε στο περίπτερο και βρίσκουμε στρούντλ Μήλου. Όντως, δεν υπάρχει. Πολύ δύσκολα. Λοιπόν, γι' αυτό πατάμε like για την δουλίτσα μας που κάναμε την έρευνά μας. Άρτεμη σειρά σου όμως και εσύ πιο γλυκατζούς παρέα. 7 χώρες μείνανε. Παρακαλώ, Ιαπωνία. Θα κάνω ό,τι θες, παρακαλώ. Όλες οι ασιατικές έχουν μείνει στο παιχνίδι. Κέρδισε η Ιαπωνία, Στάση, είναι απίστευτο. Είναι φοβερό. Ωραία! Τι νομίζω θα είναι? Μότσι, μότσι. Μότσι. Άμα είναι μότσι, θέλω και εγώ να Τι είναι τα δοκιμάσω. μότσι? Μότσι. Τι είναι τα μότσι? Είναι τα μότσι. Τι είναι τα μότσι? Τι είναι μότσι! Ξέρεις, επειδή αργήσατε εσείς να βρείτε το μότσι και εγώ δεν σας έχω ετοιμάσει μότσι, αλλά παγωτό μότσι. Αλλά αργήσαμε. Και διαλύθηκε, παιδιά, λίγο. Έτσι ήταν στην αρχή και έχουν γίνει έτσι μετά. Αλλά είναι πρώτη φορά που θα δοκιμάσετε. Να το φάω, να δοκιμάσω κι εγώ. Μόνο ένα πυρονάκι για την νικήτρια. Για την νικήτρια. Για την νικήτρια. Πάμε να δούμε. Αυτά εδώ είναι μάγκο με... Τώρα δεν θυμάμαι τι. Αυτό είναι ρόσμπερι. Μάγκο μέσα και απ' έξω δεν θυμάμαι τι είναι. Πάντως θα μας πεις εσύ τώρα τι είναι. Άμα δεν πει το μαλλί με στο παγωτό. Πες μου τώρα. Είναι ωραίο. Το μότσι είναι το ζελεδάκι απ' έξω. Εγώ αυτό θυμάμαι. Ξέρω. Υπάρχουν παγωτά. Χαρτοπετσέτα πρέπει να φέρω. Πες μας την Κευσίνη και αν σ' αρέσει πόσο βάζεις στα 10? Δισεκατομμύρια. Δισεκατομμύριο μότσι παγωτό. Θέλω πολύ να δοκιμάσω κι εγώ. Κοίτα, τι γεύση είναι το μόβ? Μάγκο. Μάγκο βατό μόνο πρέπει να είναι. Α, μπορεί, ναι. Αυτό γιατί δεν δοκιμάζεις το ροζ να μας πεις κι αυτό. Το ροζ. Το ροζ, ναι, απλά. Έχει φύγει λίγο από παγωτό. Αλλά έτσι είναι μέσα, έτσι, πολύ απαλό. Και απ' έξω είναι έτσι. Ουε, φαίνεται πάντως αηδία. Από κοντά. Θα φύγω λίγο μακριά λίγο. Λοιπόν, τώρα αλλάζουν οι κανόνες του παιχνιδιού. Μείναν τα 6 τελευταία γλυκά, οι 6 τελευταίες χώρες. Και κάθε παίκτης που θα γυρνά τον τροχό της τύχης διαλέγει για τον επόμενο αντίπαλο. Εγώ θα διαλέξω για την Αριάδνη, η Αριάδνη για την Άρτεμη και η Άρτεμη για μένα. Και τώρα για να δούμε, η τύχη δεν παίζει κανένα νόημα. Δεν έχει κανένα νόημα και παίζω πρώτος εγώ. Σπιν, σπιν, σπιν. Σπιν, μου αρέσει. Για να δω αυτό που θα πάρω εγώ. Αριάδνη, σου διάλεξα. Είπα! Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και θα φας γλυκό από την Αμερική. Να ξέρετε, πιστεύω θα είναι κάποιο δημητρικό. Sour Patch. Εγώ πιστεύω θα είναι κάποιο Sour Patch, έτσι είναι. Θα είναι τέλειο! Πάμε, παιδί μου, γλυκό! Καλό, ποιοτικό, καλό, αμερικάνικο. Ξέρεις κανένα? Ναι. Όχι ναι, θα είναι καραμέλα. Παιδιά του 2022. Μπέργκερ με σοκολάτα. Δεν ξέρω. Τότε. Καθόλου, καμία ιδέα. Μία. Καμία. Nerd. Brownie! Καλή ιδέα. Καλή ιδέα. Για να δούμε. Έχεις δίκιο. Πάμε. Cheesecake! Γιατί δεν μου έρθει στο μυαλό! New York Cheesecake. Και πήγαμε στο πιο αμερικάνικο μαγαζί που μπορούσαμε να το βρούμε. Starbucks θα το πάρουμε. Δεν είναι τέλειο. Πω, είναι το αγαπημένο μου γλυκό. Η μαμά πέθανε. Την κράταγα με το ζόρι να μην το φάει στη διαδρομή. Είναι το αγαπημένο μου, πολύ νόσιμο. New York. Cheesecake. Πρέπει να πάμε, παιδιά, πρέπει να πάμε να φάμε το αληθινό από το Μανχάταν. Τι λες? Με τυρί δικό του. Ναι! Ναι ρε παιδάκι μου. Stars like, πατήστε αν θέλετε να πάμε Νέα Υόρκη, Πάρε μια μπουκιά κι εσύ. Μετά το βίντεο, μάλιστα, Αριάδνη, γι' αυτό είπα μετά το βίντεο, μετά. Σ' αρέσει λοιπόν? Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ήταν τέλειο? Παπά, ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ μωρό μου. Παπά. Λοιπόν, Το χάσα εγώ. δεν πειράζει. Παιχνίδι λέγεται. Και πάμε να διαλέξει η Αριάδνη για την Άρτεμη. Ωραία, για να δούμε. Έχουν μείνει 5 χώρες μέσα. Η Ρωσία, το Πακιστάν, η Ινδία που είναι μαζί, η Γαλλία, η Ελλάδα και η Τουρκία. Για να δούμε τώρα τι θα φέρει η Αριάδνη. Σπιν. Κάντε. Παρακαλώ. Γαλλία.
Γαλλία, μπράβο. Είσαι τη γερούλα, αυτό που ήθελες. Γαλλικό, γλυκό, μοναμούρ. Πιστεύετε ότι θα είναι κρουασάν. Εγώ ξέρω ότι θα είναι μακαρόν. Μακαρόν. Κρουασάν. Μακαρόν. Ανοίγω μάτια σας. Ανοίγεις μάτια. Τι είναι αυτό? Είναι κρέμ μπρουλέ, είναι φοβερή η κρέμ μπρουλέ. Μάλιστα αυτό εδώ το κάψιμο από πάνω το κάνουν συγκεκριμένα λίγο πριν την αγοράσεις, για να είναι τραγανή η καραμέλα. Για δοκίμασε, μπορεί να είναι ωραίο. Δοκίμασε! Είναι πολύ νόστιμο, θα μείνεις κόκαλο. Δεν ξέρω. Θα το κόψω εγώ. Κοιτάξτε. Κοίτα λίγο. Αυτό δεν Είναι πολύ υπέροχο. καραμέλα, είναι τέλειο, δοκίμασε το. Άρτεμι, θα το μετανιώσεις. Πλάκα μου κάνεις. Θα μετανιώσω. Θα το μετανιώσεις, δεν πειράζει. Έπρεπε να ήθελα Ινδία. Μην το φας, θα το φάω εγώ μετά, αλλά θα το μετανιώσεις. Δεν και μπορεί, χάνεις δεν και το μπορεί. challenge. Έλα, πάρε. θέλω. Πάρε, δοκίμασα. Θα συνοχωρηθώ, ξέρεις τι έριξα τρέξιμο να το βρω. Είναι πετανόστιμο. Θα το δεις. Σε κοιτάνε τώρα, χιλιάδες κόσμο. Και θα λένε κοίτα το μαθημένο. Άρτεμι! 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 Φάει κρέμ μπρουλέ! Άρτεμι! Μπράβο! Δεν κουστάρει με τίποτα η Άρτεμι κρέμ μπρουλέ. Λυπάμαι, Γάλλη. Νομίζω ότι έχετε σεφ. Συγγνώμη, πώς είναι συγγνώμη στα γαλλικά? Όχι, συγγνώμη. Όχι, περιμένετε. Excusez-moi. Merci. Excusez-moi, καλή τη merci, ευχαριστώ. Pardon. Excusez-moi, pardon, monsieur. Δεν μας αρέσει, πάμε στο επόμενο γύρο. Εγώ διάλεγω για τον πατέρα. Κοίτα να μου διαλέξεις κάτι ωραίο, έτσι. Αν μου πεις και 4 που έχουν μείνει είναι πολύ ωραία. Θέλω να σου τύχει η Τουρκία ή η Ελλάδα. Πάμε. Ναι, κι εγώ. Ελλάδα, please. Ελλάδα. Έχουμε κοινά γλυκά. Πολλά γλυκά. Ινδία, Πακιστάν. Είδες, Αρτιμούλα, σε ακούει ο τροχός Ο τροχός του κόσμου, τα γλυκά του κόσμου σε ακούνε. Και η Ινδία, Πακιστάν, τι γλυκά έχουν η Ινδία, Πακιστάν? Ζαλέμπι, λέμπι. Ω! Ζαλέμπι, λέμπι. Το ξέρετε, πώς λέγεται αυτό το γλυκό? Τζαλέμπι λέγεται το γλυκό. Σαν το τραγούδι. Ναι, δεν είναι τέλειο. Τζαλέμπι, baby. Τζαλέμπι, Δεν baby. ξέρω, το baby βέβαια εγώ είναι το δικό. Το baby είναι το γαλαμάνο και το κορίτσι. Αχ, είναι τέλειο. Στάση, τάξη, έργο τέχνης. Είναι απίστευτο. Είναι φοβερό. Έχουμε να φάμε κάτι τέτοια πάρα πολύ καιρό, 2 χρόνια, δεν εκτιμώ. Ναι, είχαμε πάρα πολύ καιρό. Και σκητάμε όλοι. Γεμίζει σιρόπι το στόμα σου. Τρως μόνο αυτό το κομματάκι. Μόνο ένα μικρούλι, αυτό εδώ. Πού τα βρήκατε αυτά Δεν τα σου λέω. γλυκά? Έχουμε τα μυστικά μας. Θα είναι τέλειο. Και τώρα ο μπαμπά θα διάλεξει για μένα και είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Μας έχει μείνει η Ελλάδα, Τουρκία, Ρωσία. Πολύ ενδιαφέρον. Και διαλέγω τώρα για την Αριάδνη μου. Να δω ποια από τις 3 χώρες θέλεις. Θέλω πάρα πολύ την Τουρκία επειδή έχουν κάποια ωραία γλυκά έτσι με ζαχάρες κτλ. Βασικά έχουμε πολλά κοινά γλυκά και θα είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε. Πού τα πάμε? 1, Και τη Ρωσία 2, θέλω. 3. Ελλάδα, please, βάλτε της Ελλάδα. Τουρκία! Το κορίτσι μου βρήκε Τουρκία. Το κορίτσι μου. Όχι, εσύ βρήκες για το Εγώ κορίτσι βρήκα σου Τουρκία για το Τουρκία. κορίτσι μου. Και θα πας τουρκικό γλυκό, γλυκιά μου. Τι λες να είναι? Δεν ξέρω, μάλλον θα είναι. Ξέρεις κανένα γλυκό Ναι, τουρκικό? ναι, το μόνο που ξέρω, αλλά δεν ξέρω αν αυτό το έχετε βάλει. Το λουκούμι. Το λουκούμι, ναι, λουκούμ. Λουκούμ, όχι. Λουκούμ, λουκούμ. Ξέρεις κανένα άλλο? Θα μείνεις τώρα κόκαλο. Κόκαλο. Για φαντάσου θα μείνεις Και κόκαλο. Για φανταστείτε η μαμά μας λέει θα μείνεις κόκαλο και θα φάει κόκαλο. Για να δούμε. Για να δούμε. Κάτσε, βρήκαμε τρελό. Είναι τρελό. Δεν μπορώ τώρα. Ανυπομονώ να δω το πρόσωπό σου που θα το δεις τώρα. Τι είναι αυτό? Αυτό λέγεται ταούκ γιουξού. Κάτσε μία να κατευτεί να φαίνεται ωραίο. Λοιπόν, Δεν ξέρω. Είναι Ταούκ τέλειο. γιουξού. είναι τέλειο. Είναι λίγο ζελεδοειδές, αλλά πρέπει να φας να μας πεις τι είναι. Είναι ριζόγαλα. Όχι, δεν το ριζόγαλο είναι ριζόγαλο. Αυτό είναι ταούκ γιουξού. Τα ουκιοξού και είναι πολύ φρέσκο. Ευτυχώς δεν πέτυχα Τουρκία. Είναι ωραίο.
Γιατί? Δεν ξέρω. Μα φοβερό! Εντάξει, Είναι τέλειο! Στο ταβάνι, δοκίμασα μαζί. Είναι καρύδα! Είναι καρύδα! Δεν σ' αρέσει καρύδα? Μας άρεσουνε! Δεν ξέρω. Καρύδα! Μην το βαράς καλέ το ταουκιουξού. Τι έχει μέσα? Ψέματα, ρε. Ξέρεις τι είναι? Ζώγαλα. Είναι κοτόπουλο. Έχει μέσα στέλνεις από κοτόπουλο, έτσι το φτιάχουνε. Τι φεύγεις. Βασικά δεν ξέρω και τι γεύση έχει, να σου πω ωραίο είναι. Στάς θα δοκιμάσω. Σαν ριζόγαλο είναι, λίγο αδιαφορετική γεύση. Δηλαδή? Κοτόπουλο. Σοβαρά. Όχι μωρέ, είναι γλυκό και έχει πολλές πρωτεΐνες και η Τούρκη είναι πολύ γλυκό, είναι πολύ καλό γλυκό. Έχει μέσα κοτόπουλο. Ναι. Στήθος κοτόπουλο. Μας αρέσει το σύστος κοτόπουλο και χαίρομαι. Όχι σε γλυκό! Ναι, αλλά έχει πρωτεΐνες. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Παράνομο! Γιατί Είναι παραδοσιακό να ήρθε και κουκούτσι. καρδιά. Ήρθε και κουκούτσι. Να μας πει τι κάνει το παιδό, τρώτε γλυκά χωρίς εμένα. Χωρίς εμένα τρώτε γλυκά παλιό παιδά. Ξέρεις τι, μύρισε κοτόπουλο. Πώς λέγεται πάλι πες? Ταουκιουξού. Ωραία, προσέξτε παιδιά όταν τα αγοράσετε να ξέρετε τι το είναι. Μέσα κοτόπουλο. Και τώρα Αριάδνη διαλέγεις χώρα για την αδερφή σου. Και τελικά θα διαλέξω. Τελικά διαλέγεις και για μένα. Παρακαλώ Ρωσία, παρακαλώ Ρωσία για μένα. Παρακαλώ Ρωσία. Ρωσία. Και ο μπαμπάς έχει Ελλάδα. Ελλάδα! Η μοίρα σου είδες! Ναι, έχουμε φοβερά γλυκά, χαίρομαι πάρα πολύ. Τρομερά, τρομερά. Να στα φέρω και τα δύο γλυκάκια μαζί. Ναι, αμέ. Ναι. Τα έχω ανοιχτά τα μάτια. Και πες μας πρώτα, γλυκατζού, τι τρως? Ζεφύρ. Είναι ζεφύρ. Είναι πάρα πολύ παραδοσιακά μας γλυκάκια. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Είναι σαν ζελεδάκι λίγο, Δεν είναι είναι μαλακό. ακριβώς. Είναι σαν μαρσμέλο. Μαρσμέλο της Ρωσίας, ακριβώς. Και θέλω να το ανοίξω λίγο να δούμε μέσα πώς είναι. Είναι πολύ απαλό. Μας αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε χιλιάδες γεύσεις. Η πιο παραδοσιακή γεύση είναι κρέμα. λευκό. Ναι. Το λευκό ζεφύρ. Βανίλια, μπράβο. κρέμα, βανίλια. Μπράβο. Αρτεμόλια. Σ' αρέσει? Βεβαίως μ' αρέσει. Τα τρώει από μικρή, μεγάλωσε με αυτά και έτσι αρέσει και λατρεύει. Πάρτε και εσείς λίγο. Είναι πεντανόστιμα. Και μπαμπά, πες μας. Ελληνικό, παραδοσιακό, γαλακτομπούρεκο. Μεγάλα Ελλάδος, σιρόπι με ζάχαρη Ελλάδος, τραγανό από πάνω, ακούστε πως κάνει. Σπάει, σπαρταράει το γαλακτομπούρεκο. Θα τις φαγεί. Σπαρταράει, εδώ. Δεν μπορώ ακόμα να το πιστέψω ότι σου έχει τύχει αυτό. Και πόσο χαίρομαι. Πόσο χαίρομαι. Αριάδνη, σ' αρέσει γαλακτομπόρικο, πες την αλήθεια. Αρτεμή. Μπαμπά. Μ' αρέσει να φάω όλο το ταψί, να πάθω ζάχαρο, να βγαίνει το σιρόπι από τα αυτιά, να δακρύζω σιρόπι γαλακτομπούρεκου. Τόσο μ' αρέσει. Δεν θέλουμε να πάρεις τίποτα από αυτά όμως. Εντάξει. Καλή μας όρεξη. Τελευταία η Ελλάδα. Απολαύστε το. Λοιπόν, Και εσύ το ζεφύρ. Λοιπόν, Stars έχουμε κάνει. Και εσύ το ταουκιουξού. Όλες οι χώρες έχουν τα καλύτερα γλυκά σε όλο τον κόσμο. Αλλά δεν μπορούσαμε να τις βάλουμε όλες σε ένα βίντεο. Είναι 170 κάτι χώρες, δεν μπορούμε να τις βάλουμε όλα. Και χρειαζόμαστε και άλλες χώρες για το επόμενο βίντεο. Μπορεί να βρούμε πιο Γι' αυτό, γλυκά. άμα μαζέψουμε 20.000 like σε 2 μέρες, κάνουμε part 2. Ναι, Αριάδνη, πόσο σου έμαθα να το λες όμως. Πατάτε like! Πατάτε like! Πάτα! Δεν σας κάνει τίποτα, θα χαρούμε πάρα πολύ έτσι και αλλιώς και για αυτό το βίντεο και το επόμενο 20.000 like και κάνουμε part νούμερο 2. Θα βρούμε άλλες χώρες με κοτόπουλο, με γαλουπούλα, γουλου. Μία. Στο άλλο part θα είναι το καλύτερο. Γιατί είμαι σίγουρη ότι θα πιέσω τους γονείς να βάλουν Κορέα. Ωραία! Παρακαλώ. Λοιπόν, πρέπει να είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον κάτι. Λοιπόν, Stars, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Ευχαριστούμε Star που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Μείνετε μαζί μας, σας αγαπάμε. Bye! Bye! Όχι με ζεφύρ, καλέ. Όχι με κοτόπουλο. Μπαμπά. Κοίτα τι κάνω. Μη μου μιλάτε, Έλα. πρώτο γαλακτομπούρεκο. Κλείσει.